Γεια σας παιδιά, καλή χρονιά, με υγεία και κάθε ευτυχία σε όλες και όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Rollback του πρώτου podcast για το EuroLeague Fantasy Challenge. Είμαι ο Γιάννης Μασοκώστας, μπορείτε να με βρείτε σε Facebook, Twitter και Instagram στο Fantasy Sports Greek. Χαθήκαμε λίγο τον τελευταίο καιρό, κάτι μετακόμιση που είχα, γιατί αν δεν το δείτε στα social media τα δικά μου άλλαξα σπίτι. Κάτι το γεγονός ότι μέχρι και τα τέλη της προηγούμενης εβδομάδας δεν είχα ίντερνετ. Κάτι και οι γιορτές δεν πρόλαβα να βγάλω επεισόδιο για τις προηγούμενες αγωνιστικές που έρχονταν και σερί η μια πίσω από την άλλη. Δεν χάσατε και τίποτα, εξάλλου και εγώ ίδιος δεν είχα τον χρόνο να δώσω ακόμα και στην ομάδα μου την προσοχή που της έπρεπε. Την είχα βάλει λίγο στον αυτόματο πιλότο και έφτιαχνα τη σύνθεση περίπου ένα μισάωρο πριν το deadline, δίχως πολλή μελέτη και με καταστροφικά αποτελέσματα. Εδώ είμαστε λοιπόν όμως και το timing δεν θα μπορούσε νομίζω να είναι καλύτερο για την επιστροφή του podcast. Μπροστά μας έχουμε το τρίτο παράθυρο των απεριόριστων ανταλλαγών που άνοιξε με το πέρας της 19ης αγωνιστικής και ουσιαστικά μπαίνουμε σε μια εξάδα αγωνιστικών μέχρι και τη διακοπή της EuroLeague τον Φεβρουάριο για τα εγχώρια κύπελα και το παράθυρο των εθνικών ομάδων. Όταν φτάσουμε λοιπόν τότε μετά από 6 αγωνιστικές θα έχουμε και πάλι απεριόριστες ανταλλαγές στη διάθεσή μας που τότε θα έχουμε ένα διβδόμαδο να τη σκεφτόμαστε. Μπροστά μας τώρα έχουμε τη δεύτερη διαβολοβδομάδα του Ιανουαρίου με την 20η και την 21η αγωνιστική της EuroLeague και του EuroLeague Fantasy. Την 3η, 9 Ιανουαρίου, το πρώτο deadline της 20ης αγωνιστικής και αρκετά νωρίς, σε 7 και 29 το απόγευμα, ώρα Ελλάδας. Η κατανομή δεν είναι καθόλου καλή, είναι 7-2 και σίγουρα αυτό θα δημιουργήσει θεματάκια, αν και τα παιχνίδια της Παρασκευής τουλάχιστον περιλαμβάνουν ομάδες με παίκτες που συνήθως μας απασχολούν. Την πρώτη μέρα λοιπόν έχουμε τις αναμετρήσεις Φενέρμπαχτσε Παρτίζαν, Μονακό Μπασκόνια, Παναθηναϊκός Ανατολού Έφες, Μπάγερ Μονάχου Ρεάλ Μαδρίτης, Αρμάνι Μιλάνο Άλμπα Βερολίνου, Βαλένθια Ζάλγκιρις Κάουνας και Βιλερμπάν Ερυθρός Αστέρας. Ανάσα, κάπου εδώ. Η 20η αγωνιστική ολοκληρώνει την Τετάρτη, 10 Ιανουαρίου και το deadline είναι σε 9 και 29 το βράδυ, ώρα Ελλάδας. Μπαρτσελόνα Ολυμπιακός και Μακάμπι Τελαβίβ Βίρτους Μπολόνια είναι οι αγώνες που ρίχνουν την αυλαία. Δίχως καιρό για χάσιμο όμως, ακολουθεί η 21η αγωνιστική την 5η 11 Ιανουαρίου. Σε 7 και 44 το απόγευμα, ώρα Ελλάδα στο deadline, λίγο πριν το τζάμπολ στο παιχνίδι της Φενέρμπαχτσε με την Μπάγερ Μονάχου. Παναθηναϊκός Μονακό, Αρμάνι Μιλάνο Ερυθρός Αστέρας και Ρεάλ Μαδρίτης Βαλένθια είναι οι υπόλοιπες αναμετρήσεις της πρώτης ημέρας. Η 21η αγωνιστική ολοκληρώνεται την Παρασκευή 12 Ιανουαρίου. Σε 7 και 29 το απόγευμα, ώρα Ελλάδα στο deadline και πάλι πριν από παιχνίδι στην Τουρκία και συγκεκριμένα αυτό της Ανατολού Έφες με την Μπασκόνια. Παρτίζαν Μακάμπι Τελαβίβ, Μπασκόνι Ολυμπιακός, Μπαρτσελόνα Ζάλγκιρις Κάουνας και Βιλερμπάν Άλμπα Βερολίνου είναι οι υπόλοιποι αγώνες. Πολλά τα deadlines αυτή την εβδομάδα και σε διαφορετική ώρα το καθένα. Συνεπώς, βεβαιωθείτε ότι θα βάλετε κάποια υπενθύμηση ώστε να προλάβετε να οριστικοποιήσετε τις ομάδες σας. Σε αυτό το επεισόδιο θα αλλάξω λίγο τις ενότητες για εξοικονόμηση χρόνου. Δεν θα κάνω ανασκόπηση προηγούμενης αγωνιστικής ούτε πώς αυτή πήγε για την ομάδα μου, μιας και δεν έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτή τη στιγμή. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν κατευθείαν με τη λίστα scouting, η οποία ανανεώνεται πλήρως όπως και στα προηγούμενα παράθυρα και μετά θα περάσουμε στις δικές σας ερωτήσεις, θα ακολουθήσουν οι καλύτερες επιλογές αρχηγών και προπονητών και τέλος θα παρουσιάσω τις σκέψεις της ομάδας μου για την 21η αγωνιστική του EuroLeague Fantasy κυρίως, με ένα hint λίγο κάποιες σκέψεις που περνάνε από το μυαλό μου και για την 21η. Δίχως να χάνουμε λοιπόν τον καιρό μας, περνάμε κατευθείαν στο zoom του επεισοδίου, λίστα scouting, όπως έκανα και στις δύο προηγούμενες φορές. Την πέρασα όλη τη λίστα scouting από την αρχή, νομίζω και να μην είχαμε παράθυρο τέτοιο μετά από τόσο καιρό που έχω να βγάλω επεισόδιο θα χρειαζόταν να την ανατρέξω ολόκληρη. Όπως πάντα πηγαίνω αλφαβητικά με τις ομάδες όπως αυτές εμφανίζονται στο interface του παιχνιδιού και ξεκινάμε με την Άλμπα Βερολίνου. Johannes Thiemann στα 12,8 credits. Συνεχίζει την παράδοση, μόνο διψήφιον σκορ από την 7η αγωνιστική και μετά. Αν και στα τελευταία 5 παιχνίδια οι αριθμοί του Γερμανού έχουν πέσει. 14,1 ο μέσος όρος πόντων του στο EuroLeague Fantasy σε αυτό το διάστημα. 11ος μεταξύ των center. Μετά το 40 απέναντι στην Εφές ο Thiemann έχει σκορ μεταξύ 12 και 17. Έχει μια σταθερότητα, αλλά δεν βγάζει πια με συνέπεια τα μεγάλα σκορ. Πράγμα που στα 12,8 credits φέρνει έναν κάποιο προβληματισμό. Σε αυτό το κόστος θα θέλαμε τα σταθερά του να είναι στο 16, 17, 18, να μην πηγαίνει τόσο πολύ στο 14. Αρμάνι και Βλερμπάν στη διαβολοβδομάδα για τον Johannes Thiemann. Ομάδες τις οποίες πάντως δεν τις λες και απαγορευτικές για τυχόν ποντάρισμα.
Ο δεύτερος παίκτης που έχω από την Alba Verolin, ο Tim Snyder, στα 4 credits, και αυτό γιατί είναι ένας forward με χρόνο συμμετοχής σε αυτό το κόστος. Από την Efes τώρα, περνάμε στα καλά, Shane Larkin στα 18,7 credits η αξία του. Όπως και ο Tiamat, έτσι και ο Larkin τρέχει ένα πολύ μεγάλο σερί διψήφιων σκορ, επίσης από την 7η αγωνιστική και μετά, μόνο που τα δικά του είναι αρκετά μεγαλύτερα. Στα τελευταία 5 ενδεικτικά έχει 4 μεγαλύτερα του 20 και 2 μεγαλύτερα του 30. Παίζει σταθερά για παραπάνω από 30 λεπτά. Μοναδικό του αγκάθι είναι το τρομερά υψηλό του κόστος. Πιστεύω ότι είναι ο παίκτης που έχει τις καλύτερες πιθανότητες αυτή τη στιγμή να γίνει ο πρώτος που θα φτάσει τα 20 credits στο EuroLeague Fantasy, αν αυτό είναι εφικτό. Δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι με το κόστος αυτό του Larkin μπαίνουν δεύτερες και τρίτες σκέψεις για το πόσο απαραίτητος είναι για τις ομάδες μας, με το σκεπτικό ότι με τα credits αυτά θα μπορούσαμε να πάρουμε 2 πολύ καλούς παίκτες ή να πάρουμε έναν πάρα πολύ καλό, ξέρω εγώ, στα 12-13, και με τα υπόλοιπα να γίνει μια πολύ ποιοτική αναβάθμιση. Ο Larkin έχει Παναθηναϊκό και Virtus στη διαβολοβδομάδα, ομάδες οι οποίες γενικά τείνουν να κόβουν στους αντίπαλους περιφερειακούς. Ωστόσο, με τη φόρμα του, τι μπορεί να πει κανείς. Από την Efes επίσης έχω σημειωμένο τον Ντάνο Τούρου στα 12,4 credits. Ο center των Τούρκων μπαίνει στο κάδρο λόγω του προβλήματος που ταλαιπωρεί τον Tyreek Jones και δεν αποκλείεται να τον δούμε και με μεγαλύτερο χρόνο συμμετοχής και με μεγαλύτερο ρόλο. Με τον Παναθηναϊκό, ειδικά που έχει λίγο θεματάκια τελευταία στους αντίπαλους ψηλούς, δεν αποκλείεται να τον δούμε να γράφει ένα καλό σκορ στο EuroLeague Fantasy και να αξίζει ένα ποντάρισμα. Από την Efes επίσης έχω σημειωμένο τον Elijah Bryant στα 7,7 credits, ένας πολύ οικονομικός forward με καλούς χρόνους συμμετοχής. Μεταξύ των forward που κοστολογούνται κάτω από τα 8 credits είναι τρίτος σε μέσο όρο πόντων στις τελευταίες 5 αγωνιστικές με 10,8, διάστημα στο οποίο μετράει 3 διψήφια σκορ. Τέταρτος από την Efes, ο Tibor Plyce, στα 6,7 credits. Ο Γερμανός αυτή τη στιγμή, συγκριτικά με τον ακριβότερο Τούρου, δείχνει να είναι ο πιο ευνοημένος από τη συνθήκη που έχει προκύψει με τον Tyreek Jones. Ο Plyce έπαιξε 30 και 53 λεπτά στη διαβολοβδομάδα με διαδοχικά διψήφια σκορ, και αν ένας παίκτης σε αυτό το κόστος βγάζει διψήφια σκορ, τότε μπαίνει στο κάδρο νομίζω κατευθείαν. Ο Plyce παίζει την πρώτη μέρα απέναντι στον Παναθηναϊκό που έχει τα θεματάκια του στην front line, συνεπώς δεν μοιάζει παράλογο ένα ποντάρισμα και μετά ό,τι γίνει. Σίγουρα όμως χρειάζεται να υπάρχει μια κάλυψη δίπλα του. Ενδεικτικό επίσης είναι ότι ο Plyce είναι πρώτος σε χρόνο συμμετοχή στα τελευταία 5 παιχνίδια στο σύνολο των παικτών. Και από την Efes πάμε στην Μονακό, εδώ που ξεχωρίζει το όνομα του Mike James, 18,1. Δεύτερος πιο ακριβώς παίκτης πίσω μόνο από τον Larkin, και ο James απολαμβάνει μεγάλους χρόνους συμμετοχής. Ήρθε και η συνθήκη με τον Οκόμπο για να τον αφήσει μαζί με τον Kemba Walker αυτούς τους δύο στην περιφέρεια της Μονακό, δηλαδή ο Mike James είναι μόνος του στην περιφέρεια της Μονακό. Στις τελευταίες 5 αγωνιστικές έχει μέσο όρο 23,6 στο EuroLeague Fantasy, τρίτη καλύτερη επίδοση πίσω μόνο από Larkin και Mustafa Fall. Ενώ έχει και διαβολοβδομάδα με Μπασκόνια και Παναθηναϊκό εκτός. Η Μπασκόνια είναι η επόμενη ομάδα, Τσίμα Μονέκε στα 14,7, ή του ύψους ή του βάθους τελευταία για τον forward της Μπασκόνια, ωστόσο τα ψηλά του είναι αρκετά ψηλά. 2 διψήφια στα τελευταία 5, αλλά το ένα είναι 37,4 απέναντι στον Παναθηναϊκό. Γενικά ένα από τους παίκτες που μου αρέσουν πολύ, τον είχα στην ομάδα μου και την πρώτη αγωνιστική και τον κράτησα μέχρι να προκύψει ο πρώτος τραυματισμός που είχε μείνει εκτός ένα παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό στον πρώτο γύρο. Δεν ξέρω όμως πόσο κατά πλέον δικαιολογείται το 14,7, στο οποίο κοστολογείται με την έννοια ότι σε αυτό το κόστος ψάχνουμε κάτι λίγο πιο σταθερό. Ίσως δηλαδή θα πρέπει από εδώ και πέρα να σημαδεύουμε παιχνίδια με την περίπτωσή του, όσους κινδύνους και αν ενέχει πια. Αυτό με την έννοια ότι τον βάζουμε για ένα ευνοϊκό μάτς, δεν τα πηγαίνει καλά, τον βγάζω αμέσως μετά σε ένα λιγότερο ευνοϊκό παιχνίδι και σκίζει. Τα λεφτά του όσο παραμένουν καλά, δύσκολο θα τον έβαζα σε κάθε περίπτωση απέναντι στη Μονακό, η οποία τον κράτησε στο 0 στο παιχνίδι του πρώτου γύρου, αλλά και ο Ολυμπιακός που ακολουθεί είναι λίγο περίεργη συνθήκη. Από την Μπασκόνια επίσης 10,9, ο άλλος Φόργκο, ο Τάντα Σεντεκέρσκης, ο οποίος βγάζει διψήφια σκορ με μεγαλύτερη συνέπεια συγκριτικά με τον Μονέκε και δίχως να έχει αυτές τις τόσο ακραίες μεταβολές στα νούμερά του. Στις τελευταίες 5 αγωνιστικές ο μέσος όρος του διαμορφώνεται στο 20,1, επίδοση που είναι η τρίτη καλύτερη μεταξύ των forward. Παίζει σταθερά 30 συν λεπτά σε αυτό το διάστημα και πάλι όμως όχι το ιδανικό πρόγραμμα στη διαβολοβδομάδα αυτή.
Από την Μπασκόνια επίσης έχω σημειωμένο και το όνομα του Κόντι Μίλλερ Μακιντάιρ, αν και δεν είμαι τόσο ζεστός πια με την περίπτωσή του, η οποία είναι κάπως περίεργη. Συνεχόμενα καλά διψήφια από τη 10η μέχρι τη 16η αγωνιστική και ξαφνικά μια μεγάλη πτώση στα τελευταία 3 παιχνίδια με 5, 11 και 13. Αναμονή. Μίλος Θεόντοσιτς από τον Ερυθρό Αστέρα στα 13,3. Τρομερά φορμαρισμένος και τρινισμένος ωστόσο στο παιχνίδι. Να δούμε τι θα γίνει με την περίπτωσή του. Ρόκας Γκεντράιτης στα 10,6. Επίσης από τον Ερυθρό Αστέρα. Ο Λιθουανός με διαδοχικά μεγάλα διψήφια στη διαβολοβδομάδα, 22 και 21 απέναντι σε Φενέρ και Παρτίζαν, δύσκολα παιχνίδια. Ενώ ακολουθεί η Βιλερμπάν και μπορώ να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ για ποντάρισμα μιας αγωνιστικής. Στα συν για το Λιθουανό ότι στο παιχνίδι του πρώτου γύρου είχε πάει εξαιρετικά με 20. Από τον Ερυθρό Αστέρα επίσης ο Μπράνκο Λάζιτς στα 4 credits, παίκτης με χρόνο συμμετοχή σε αυτό το κόστος, κυτρινισμένος ωστόσο. Από την Αρμάνι Μιλάνο Σαμπάζ Νέιπιερ στα 10,6. Παρά το πολύ χαμηλό του σκορ απέναντι στην Bayern, εξακολουθεί να μου αρέσει σαν επιλογή. Η Αρμάνι έχει σημαντικές απουσίες και θεωρώ ότι το παιχνίδι με την Άλμπα είναι ευνοϊκό για τον Νέιπιερ ώστε να επαναλάβει εμφάνιση ανάλογη με εκείνη απέναντι στον Ολυμπιακό την αμέσως προηγούμενη αγωνιστική. Θα τον στήριζα, δηλαδή νομίζω τον Νέιπιερ, και στο κόστος του είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή. Φλακαντόρι στα 5,7. Την προηγούμενη φορά που ανέφερα το όνομά του στη λίστα scouting, στο προηγούμενο παράθυρο των απερίσσοντων αγών ήταν στα 4 credits η αξία, τώρα έχει πάει στα 5,7. Όσοι τον προτίμησαν στις ομάδες τους βγήκανε τρομερά κερδισμένοι και μετανιώνω φρικτά που έβαλα το Λούτζι και όχι αυτόν στη δική μου ομάδα τότε. Είχα και τον Edwin Jackson, πέτυχα μία από τις δύο εμπνεύσεις. Εξακολουθώ να θεωρώ το Φλακαντόρι πολύ καλή επιλογή, γιατί συνεχίζει να γράφει πολύ υψηλούς χρόνους συμμετοχής. Στις τελευταίες 5 αγωνιστικές ο μέσος όρος πόντων του είναι στο 10,3 στο EuroLeague Fantasy. Επίδοση που είναι η καλύτερη μεταξύ των παικτών που κοστολογούνται από 6 credits και κάτω. Ενώ και σε αυτό το εύρος τιμών είναι τρίτος σε χρόνο συμμετοχής, πίσω μόνο από Καχούντι και Κοζέρ. Από την Μπαρτσελόνα έχω κρατήσει μόνο τον Γιαν Βέσελ στα 15,2, ο οποίος είναι εξαιρετικά φορμαρισμένος και μοναδική παραφωνία στα τελευταία του παιχνίδια είναι το χτάρι απέναντι στη Μονακό. Είχε 2 28 στη διαβολοβδομάδα απέναντι σε Ρεάλ και Μπασκόνια με το ίδιο να σκοράρει 20 πλας πόντους. Δεν θεωρώ πως το παιχνίδι των Ολυμπιακών είναι το ιδανικότερο, ωστόσο η Ζάλγκιρις που ακολουθεί είναι τρομερά ευνοϊκή. Με δεδομένο ότι η Μπαρτσελόνα παίζει και τη δεύτερη μέρα και μπορεί να βοηθήσει κάπως στην κατανομή, θα μπορούσε κανείς να επιχειρηματολογήσει υπέρ της έλευσης του Βέσελη από την 20η αγωνιστική για να γλιτώσει μια πιθανή ανταλλαγή μετά. Στις τελευταίες 5 αγωνιστικές ο Τσέχος επιστρέφει κατά μέσο όρο 21,2 στο EuroLeague Fantasy, επίδοση που είναι τρίτη καλύτερη μεταξύ των center, πίσω μόνο από Ταβάρες και Μουσταφά Φαλ. Από τη Φενέρμπαχτσε έχω σημειωμένο το όνομα του Νάιτζελ Χέις Ντέιβις στα 14,6 credits. Έρχεται από 3 συνεχόμενα μεγάλα διψήφια σκορ και δείχνει τρομερά ανεβασμένος με το Σάρον Γιασκεβίτσιου στον πάγκο της Φενέρμπαχτσε. Συνεχίζει τους υψηλούς χρόνους συμμετοχής του, πράγμα πολύ ενθαρρυντικό. 26,2 μέσος όρος στο EuroLeague Fantasy στις τελευταίες 3 αγωνιστικές. Τέταρτος ψηλότερος στο σύνολο των παικτών, πίσω μόνο από Λάρκιν, Μούσα και Ταβάρες, που και οι τρεις αυτοί έχουν κοινό ότι οι μέσοι όροι τους επηρεάζονται από το έπος που έγινε στη Μαδρίτη την προηγούμενη εβδομάδα. Για τη Φενέρμπαχτσε το πρόγραμμα της διαβολοβδομάδας περιλαμβάνει Παρτίζαν και Bayern, ομάδες οι οποίες είναι ευνοϊκές νομίζω για να συνεχίσει ο Χέις Ντέιβις τα καλά του σκορ. Από τη Βιλερμπάν έχω σημειώσει το όνομα του Πάρις Λι στα 12,2 credits, 5 συνεχόμενα διψήφια σκορ για τον Αμερικανό, τα 4 από 17 και πάνω. Στο διάστημα αυτό ο μέσος όρος στο EuroLeague Fantasy είναι στο 19,8, που είναι και ο τέταρτος υψηλότερος μεταξύ των guard, πίσω μόνο από Λάρκιν Τζέιμς και Θεόντοσιτς. Η απουσία του Ντεκολό θα συνεχίσει να τον ευνοεί. Στα 4 τελευταία παιχνίδια παίζει σταθερά πάνω από 34 λεπτά. Η Βιλερμπάν έχει Ερυθρό Αστέρα και Άλμπα εντός, που δεν τα λες και άσχημα παιχνίδια για τον ίδιο. Δεν θα βρει και καμιά τρομερή περιφέρεια απέναντί του. Νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον ποντάρισμα για όποιον θέλει να τζογάρει σε κάτι διαφορετικό. Ο δεύτερος παίξει από τη Βιλερμπάν είναι ο Edwin Jackson στα 4,1, τον οποίο περιμένω να κατέβει στα 4 credits για να με απασχολήσει ξανά. Από τη Maccabi Tel Aviv, Wade Baldwin και Lorenzo Brown μένουν στη λίστα scouting, δεν είναι τόσο ελκυστικοί όσο πριν, γιατί δείχνουν σκαμπανεβάσματα, δεν έχουν σταθερότητα στην απόδοσή τους και τους προσπερνάω νομίζω λίγο εύκολα. Ο Μπόντζι Κόλσον αντίθετα στα 14,3 δείχνει πιο σταθερός από τους άλλους δύο. Έχει 5 διψήφια σκορ στα τελευταία 6 και ένα μηδενικό με τον Ερυθρό Αστέρα. Μαντέψτε σε ποιο παιχνίδι τον είχα. Επίσης από τη Maccabi έχω σημειωμένο τον Τζος Νίμπο στα 13,3. Σταθερά διψήφια σκορ στο τελευταίο διάστημα.
Αν και έπεσε λίγο στα τελευταία 2, ίσως να φταίει και το πρόβλημα τραυματισμού που τον ταλαιπώρησε. Ακόμα και έτσι πάντως ο μέσος όρος στα τελευταία 5 παιχνίδια παρέμεινε ψηλά, στο 21, τέταρτος καλύτερος μεταξύ των center. Virtus και Partizan εκτός έδρας περιλαμβάνει το πρόγραμμα του Josh Nebo, ομάδες οι οποίες τελευταία τα πηγαίνουν κάπως καλύτερα με τους αντίπαλους ψηλούς και δεν είναι οι τρύπες που σημαδεύαμε τις προηγούμενες αγωνιστικές. Από τον Ολυμπιακό τώρα, ο Μουσταφά Φα στα 13,9 credits δείχνει ότι αυτός είναι ο center των ερυθρόλευκων που πρέπει να μας απασχολεί στις ομάδες μας. Αυτός είναι και ο πιο φορμαρισμένος. Με τον Μιλουτίνοφ ασταθή και ίσως επηρεασμένο από τον τραυματισμό του, ο Φαλ έχει αυξήσει κατακόρυφα την επιδραστικότητά του στον Ολυμπιακό με πολύ ανεβασμένους χρόνους συμμετοχής και θυμίζει τον περσινό και τον προπέρσινο Φαλ. Σταθερά μεγάλα διψήφια από τη 14η αγωνιστική και έπειτα. Έχει το δεύτερο καλύτερο μέσο όρο πόντων στο EuroLeague Fantasy σε αυτό το διάστημα, πίσω μόνο από τον Σέιν Λάρκιν. Η Μπαρτσελώνα είναι ζώρικη, ακόμα και ο Ταβάρες ψιλοζορίστηκε. Ωστόσο, όπως και με την περίπτωση του Βέσελη, έτσι και με την περίπτωση του Φαλ, είναι πολύ καλύτερο το επόμενο παιχνίδι, η Μπασκόνια. Και πάλι θα μπορούσε κανείς να επιχειρηματολογήσει υπέρ της πρόωρης έλευσής του για να γλιτώσουμε μια ανταλλαγή. Και ο Άλεκ Πίτερς από τον Ολυμπιακό δείχνει πολύ ανεβασμένος τελευταία στα 13,6 credits. Γενικά ο Ολυμπιακός από το στραπάτσο με τη Βαλένθια δείχνει πολύ καλύτερο πρόσωπο και φαίνεται αυτό και σε αυτό παίζει ρόλο και ο Πίτερς, ο οποίος έρχεται από 4 συνεχόμενα διψήφια σκορ, 21,2 μέσο όρος πόντων του στο EuroLeague Fantasy σε αυτό το διάστημα, τρίτη καλύτερη επίδοση πίσω μόνο από Μούσα και Hayes Davis. Ο Κάναν επίσης είναι σημειωμένος από τον Ολυμπιακό στα 8,4 credits, μπορεί να κάνει νερά τελευταία, αλλά πιστεύω ότι στο κόστος του παραμένει εξαιρετικά τίμιος. Και ο τέταρτος παίκτης που έχω σημειωμένο από τον Ολυμπιακό είναι ο Σαχίλ Μακίσικ. Έχει 2 διψήφια σκορ στα τελευταία 4, η εικόνα του είναι καλή και πιστεύω πως είναι θέμα χρόνου μέχρι αυτό να μεταφραστεί σε πόντους στο EuroLeague Fantasy. Αν δηλαδή έψαχνα κάτι τρομερά οικονομικό σε forward, νομίζω ότι μπορεί να έκανε ένα ποντάρισμα στον Μακίσικ, με το βλέμμα περισσότερο στην Μπασκόνια και λιγότερο στην Μπαρτσελώνα. Από τον Παναθηναϊκό τώρα, ο Ματίας Λεσόρ είναι σημειωμένος, αλλά και αυτός σκαμπανεβάσματα το τελευταίο διάστημα. Δεν θεωρώ ότι δικαιολογεί απόλυτα το κόστος του, ακόμα φαίνεται να μην έχει ξεπεράσει 100% τον τραυματισμό που τον ταλαιπωρεί. Ντίνος Μίτογλου στα 12,7, σταθερή αξία. Έχει μεταπτώσεις, τον σημειώνω περισσότερο για το μάτς με την Έφες και λιγότερο για αυτό με την Μονακό, η οποία έχει παράδοση να κόβει στους αντίπαλους ψηλούς και ειδικά στα 3-4. Κέντρικ Ναν στα 10,3, καθαρός τζόγος. Ένα παιχνίδι καλό κάνει, μετά ακολουθεί ένα τραγικό. Έχει πολύ μεγάλο ταβάνι, αυτό είναι αλήθεια. Ωστόσο η αστάθειά του προσωπικά με αποθαρρύνει, τον σημειώνω ωστόσο λόγω της απουσίας του Βιλντόσα και της αμφιβολίας του Σλούκα. Αυτός όμως που έχει μεγαλύτερη σταθερότητα από τον Άννο Τζέριαν Γκραντ στα 10,4 credits, θεωρώ το ταβάνι του κατά κάτι χαμηλότερο, ωστόσο με το Περιστέρι ήταν εξαιρετικός στο πρωτάθλημα. Ο Γκραντ στην Ευρωλίγκα έρχεται από 4 συνεχόμενα διψήφια σκορ, μπορεί να ευνοηθεί από τη συνθήκη με τους τραυματισμούς και να διεκδικήσει θέσεις στις ομάδες μας για αυτή αλλά και την επόμενη νομίζω αγωνιστική. Και με το ίδιο πάνω κάτω σκεπτικό έχω σημειωμένο και τον Μάριους Γκριγκόνη στα 8,9, ο οποίος έχει τη διαφορά από τον Ναν και τον Γκραντ ότι είναι περασμένος forward. Τον θεωρώ πολύ value for money επιλογή, σίγουρα νομίζω πιο safe συγκριτικά με τον Ναν, ενώ εξοικονομεί και κάποια κεφάλαια, και αυτός πιστεύω ότι μπορεί να υποφεληθεί από την απουσία του Βιλντόσα. Από την Παρτίζαν, Kevin Panther στα 13,1 με καλό πρόγραμμα στη διαβολοβδομάδα απέναντι σε Φενέρμπαχτσε και Μακάμπι, και τον Μπρούνο Καμπόκλου έχω σημειωμένο στο 12,9, ο οποίος δεν είναι άσχημος, αλλά νομίζω ότι αυτή τη στιγμή στο center υπάρχουν κάπως καλύτερες λύσεις. Από τη Real Madrid τώρα, ακλόνητη από τη λίστα scouting και δίχως πολλές συστάσεις, ο Φακούντο Καμπάτσο στα 15,7, ο Έντι Ταβάρες στα 16,1 και ο Μάριο Χεζόνια στα 10,9. Ο Ταβάρες, όπως και η Real στο πρώτο σκέλος διαβολοβδομάδας, θα βρουν απέναντί τους την Bayern Μονάχου. Μάτς το οποίο στα χαρτιά είναι ευνοϊκό και θυμάμαι ότι όταν είχαν παίξει
στον πρώτο γύρο, ειδικά και το όνομα του Καμπάτσο το είχαμε συζητήσει πολύ έντονα για αρχηγία και τα λοιπά, και ο Αργεντινός έμεινε τελικά πάρα πολύ χαμηλά. Ο Ταβάρες θα μπει νομίζω στη συζήτηση, και τον βάζω μάλλον καλύτερα στη συζήτηση, γιατί ίσως να είναι ο καλύτερος παρτενέρ για τον Πλάις άμα θέλουμε να πάμε σε κάτι τέτοιο. Προσφέρει θεωρητικά μια ασφάλεια, ότι είναι ένας πολύ καλός center με ένα πολύ ευνοϊκό παιχνίδι. Παίζει και την πρώτη μέρα και δεν θα τζογάρουμε είτε με τον Φαλ είτε με τον Βέσελη από τη δεύτερη ημέρα, είτε και τον Ήμπο. Δηλαδή τους έχουμε και τους δύο και απλά μπορούμε να κρατήσουμε βασικό όποιον από τους δύο βγάλει το μεγαλύτερο σκορ την πρώτη ημέρα. Από τη Real επίσης έχω σημειωμένο τον Τζάναν Μούσα στα 14,1 credits, ο οποίος είναι πάρα πολύ ανεβασμένος και δεν είναι μόνο το 49,5 που επέστρεψε με την Έφες. Είχε 24 με την Μπαρτσελώνα, 29,7 με την Παρτίζαν. Μέσα σε 4 αγωνιστικές η αξία του από το 11,7 έχει ανέβει στα 14,1. Μέσος όρος σε αυτό το διάστημα στο 28,6, καλύτερος μεταξύ των forward. Από τη Βαλένθια έχω σημειωμένο τον Chris Jones στα 12,5 credits, ποντάρισμα μιας αγωνιστικής με τη Ζάλγκιρις, τίποτα παραπάνω, και ο English στα 9,6 με 2 διψήφια σκορ στη διαβολοβδομάδα, τον 28 με την Έφες, πάλι για ποντάρισμα μιας αγωνιστικής για τη Ζάλγκιρις, γιατί ακολουθεί η Real αμέσως μετά. Έχω σημειωμένο και τον Cassius Robertson 4,5 credits, ο οποίος είναι ένας οικονομικός παίκτης με χρόνο συμμετοχής, ιδανικά αν κατέβει και στα 4 ακόμα καλύτερα. Από τη Virtus Bologna, τον Νίκε Σεγγέλια δεν χρειάζονται συστάσεις. Βέβαια τώρα τελευταία βλέπουμε τον Λάρκιν, τον James, τον Φαλ. Θα βάλω και τον Ταβάρες με τον Μούσα, παίκτες που είναι πιο οικονομικοί από αυτόν, όχι ο Λάρκιν και ο James, οι υπόλοιποι, να βγάζουν σαφώς μεγαλύτερα σκορ στο EuroLeague Fantasy, και θα μπορούσε σίγουρα να δημιουργηθεί μια συζήτηση για το κατά πόσο ο Σεγγίλ είναι must στις ομάδες μας. Αν η Virtus δεν έπαιζε τη δεύτερη μέρα που έχουμε το πρόβλημα αυτή την αγωνιστική, τότε πιστεύω ότι θα ήταν όχι πολύ ρισκαδόρικο να δοκιμάσουμε σχήματα χωρίς τον Σεγγέλια στις ομάδες μας. Από τη Virtus επίσης ο Daniel Hackett στα 10,8 credits, ο οποίος δείχνει φορμαρισμένος και με μόλις ένα μονοψήφιο σκορ από τη 10η αγωνιστική και μετά. Και τέλος από τη Žalgiris Kaunas έχω μόνο τον Keenan Evans στα 14,8 credits. Είναι ο μόνος έτσι που μου τραβάει λίγο το ενδιαφέρον. Θέλω να δω και λίγο τη Žalgiris παραπάνω με τον Trinchieri, τι ακριβώς ισορροπίες θα διαμορφωθούν. Περνάμε τώρα στις δικές σας ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για άλλη μια φορά που τις στείλατε. Πρώτη ερώτηση για αυτό το επεισόδιο από τον Θοδωρή: πώς θα διαχειριστούμε την άνηση κατανομή των παιχνιδιών? Αυτό τώρα είναι μια πολύ δύσκολη συνθήκη που έχουμε να διαχειριστούμε. Είναι δεύτερη φορά φέτος στη σεζόν που βρισκόμαστε μπροστά σε μια κατανομή 7-2. Η πάγια άποψή μου είναι ότι να έχουμε μια κάλυψη στον πάγκο, δηλαδή 2 με 3 παίκτες νομίζω, αλλά να είναι τουλάχιστον 2 παίκτες τους οποίους να μπορούμε να περάσουμε τη δεύτερη μέρα. Δηλαδή, προσωπικά, οι περιπτώσεις που θα μπορούσα να περάσω τη δεύτερη μέρα με κάποια βεβαιότητα είναι ο Βέσελη από την Μπαρτσελώνα, ο Μουσταφά Φαλ και ο Πίτερς από τον Ολυμπιακό, ο Σεγγέλια από τη Virtus και ο Κόλσον από τη Μακάμπι Τελαβίβ. Τον Baldwin και τον Brown, παρά το γεγονός ότι παίζουν τη δεύτερη μέρα, δεν μπορώ πάρα πολύ εύκολα να τους βάλω στη συζήτηση, γιατί ακριβώς δεν έχουν δείξει αυτή τη σταθερότητα για να δικαιολογήσουν το ρίσκο το οποίο παίρνουμε περνώντας τους δεύτερη μέρα που τυχόν στραβή δεν μπορούμε να τη μαζέψουμε με τίποτα. Συνεπώς θεωρώ ότι 2 από τους παίκτες που ανέφερα με κάποιο τρόπο θα χρειαστεί να τους έχουμε στις ομάδες μας μόνο και μόνο για ασφάλεια. Θεωρώ αρκετά πιθανό μάλιστα να μην χρειαστεί καν να πάμε σε κάτι τέτοιο, να μας πετύχουν δηλαδή επιλογές από την πρώτη ημέρα για να ελαχιστοποιήσουμε το πιθανό ρίσκο αυτό. Τώρα παίκτες όπως ο Κάναν για παράδειγμα ή ο Κόλσον ή ο Χάκετ, οι οποίοι έχουν βγάλει κάποια καλά σκορ τελευταία, δεν ξέρω πόσο εύκολα θα τους περνάγαμε επίσης τη δεύτερη μέρα, με το ίδιο ακριβώς σκεπτικό που ανέφερα και νωρίτερα αναφορικά με τον Baldwin και τον Brown. Επόμενη ερώτηση από τον Premium Used Tires: ποια τριάδα premium παικτών θα ήταν για σένα αναντικατάστατη για τις επόμενες 2 αγωνιστικές? Ποιο γκάρ θα έπαιζε από τον Παναθηναϊκό, Γκραντ ή Γκριγκόνης?
Ουδής αναντικατάστατος, για να πω την αλήθεια, στο EuroLeague Fantasy, είναι κάτι που φαίνεται. Ωστόσο, θεωρώ must έναν εκ των Larkin ή James, γιατί είναι και δημοφιλείς σχετικά παίκτες, ο James περισσότερο, ο Larkin λιγότερο, και μπορούν να αποτελέσουν επιλογές αρχηγών. Ο Σεγγέλια σίγουρα νομίζω μπαίνει σε αυτή την κατηγορία, γιατί είναι ο πιο σταθερός με βάση την εικόνα της σεζόν και με βάση και τον αντίπαλο που έχει απέναντί του, τη Maccabi Tel Aviv, για να μας δώσει ένα καλό σκορ. Το Vesely Fall, η μεταξύ τους μονομαχία είναι περίεργη. Αν ήταν ίσως κάποια άλλη ομάδα με την οποία έπαιζε η Μπαρτσελώνα ή ο Ολυμπιακός, να ήμουν πολύ πιο ένθερμος, αλλά τώρα εδώ ξεκάθαρα πάμε με αυτούς τους δύο παίκτες, τους αναφέρω λόγω φόρμας. Στα χαρτιά το μεταξύ τους μάτς είναι για να αποφευχθεί, ξεκάθαρα, γιατί και ο Vesely έχει μείνει χαμηλά στο μάτς με τη Μονακό, που βρήκε απέναντί του μια σχετικά καλή front line, ενώ αντίστοιχα έχουμε δει και την Μπαρτσελώνα να κόβει τον Ταβάρες στο μεταξύ τους παιχνίδι πριν από μερικές ημέρες. Άρα κάπως έτσι δημιουργείται μια λίγο περίεργη συνθήκη. Ο Σεγγέλια λοιπόν, ένας εκ των James ή Larkin, και μετά νομίζω ότι the sky's the limit. Μπορούμε να κάνουμε πολλούς πειραματισμούς, έτσι όπως είναι και οι απεριόριστες ανταλλαγές αυτή τη στιγμή. Δεν θα έβαζα λοιπόν τριάδα, βάζω δύο, και μετά θα μπορούσε ο τρίτος για παράδειγμα να είναι ο Hayes Davis, ο Ταβάρες, ο Καμπάτσο επίσης, να παίξουμε δηλαδή κάπου εκεί πέρα. Θα μπορούσαμε ενδεχομένως να πάμε με μια λογική να έχουμε έναν καλό premium σε κάθε θέση. Δηλαδή ένα καλό guard, ένα καλό forward, ένα καλό center, και αυτό έχει νομίζω να κάνει και με το τι κεφάλαια έχουμε στη διάθεσή μας για ξόδεμα. Επόμενη ερώτηση από τον Mr. Ταμείο. Σκέφτομαι να πάω σε ομάδα με έμφαση στα guard και center. Στους guard James, Napier, Bobois και Baldwin. Στους forward Σεγγέλια και οικονομικούς. Και center Lovern και Lesor. Τον Baldwin τον αναφέρει μόνο και μόνο επειδή είναι μάτς δεύτερης ημέρας. Θα επιμείνω σε αυτό που είπα νωρίτερα. Δεν νομίζω ότι ο Baldwin παρέχει επαρκή ασφάλεια για δεύτερη ημέρα για να περάσει. Όπως και επίσης δεν ξέρω και πόσο εύκολα θα έβαζα τον Lesor, με δεδομένο το προβληματάκι τραυματισμού που έχει, ακόμα και στο παιχνίδι αυτή τη στιγμή εμφανίζεται κυτρινισμένος. Δεν ξέρω πώς μπορεί γενικά να πάει το παιχνίδι. Αυτό ωστόσο που θέλω να αναφέρω με αφορμή αυτή την ερώτηση είναι το εξής, ότι από εκεί που βλέπαμε τους forward να βγάζουν τα πολύ μεγάλα σκορ, είναι τώρα 5-6 αγωνιστικές που τα μεγάλα σκορ έρχονται από τους center και τους guard. Επόμενες ερωτήσεις από το Τσιγκάκι. Η εποχή σταθερός του Tiemann περνάει κλειδονισμούς. Ένα center να γίνει πρόταση που να περιμένουμε γύρω στο 15 minimum, όπως έδινε ο Γερμανός από τα μεσαία στρώματα τιμών. James και Σεγγέλια συνεχίζουμε, δεν τι κάνουν σεζόν MVP, τι κάνουμε με Baldwin και τι κάνουμε με Nunn. Πολλά ζητήματα προς απάντηση. Είναι αλήθεια αυτό με τον Tiemann, το ανέφερα και στη λίστα scouting νωρίτερα. Στα μεσαία στρώματα τιμών του center δεν υπάρχουν τρομερά πολλές επιλογές, και εγώ στη λίστα scouting δεν στάθηκα πάρα πολύ σε αυτό το εύρος τιμών. Πήγα ή στα πιο ψηλά ή στα πιο χαμηλά. Στον Οτούρου θα μπορούσε κανείς να ποντάρει, με δεδομένο το ζητηματάκι του Tyreek Jones. Ο Τζουέλ Μπολομπόι θα μπορούσε επίσης να είναι μια λύση. Ο Ερυθρός Αστέρας παίζει με τη Βιλερμπάν. Έχουμε δει τον Μπολομπόι να βγάζει κάποια καλά σκορ. Έμεινε πολύ χαμηλά απέναντι στην Παρτίζαν, αλλά είχαν προηγηθεί μερικά πολύ αξιόλογα νωρίτερα, και νομίζω ότι αν υπάρχει ένας, ενδεχομένως να είναι αυτός στον οποίο αξίζει περισσότερο να στραφούμε. Ο English τώρα είναι center επίσης, θα βρει απέναντι του τη Ζάλγκιρις Κάουνας, αλλά δεν ξέρω πόσο εύκολα θα μπορούσα να τον δώσω σαν επιλογή. Νομίζω ο Μπολομπόι είναι καλό, εκτός και αν μετά πάμε σε κάτι τελείως διαφορετικό και κάνουμε ένα ποντάρισμα στον Tibor Pleiss που είναι τρομερά οικονομικός. Συνεχίζουν σίγουρα James και Σεγγέλια. Για το Σεγγέλια με μια μικρή επιφύλαξη, αλλά λόγω δεύτερης μέρας αυτή η επιφύλαξη παραμερίζεται κάπως. Baldwin όχι νομίζω, δεύτερη μέρα όχι. Αν ήταν πρώτη νέα, δεύτερη μέρα όχι. Και για τον Nunn, τα είπα νομίζω και στη λίστα scouting, μεγάλο ταβάνι, μεγάλο όμως και ρίσκο. Επόμενες ερωτήσεις από τον Βασίλη. Πολλές καλές επιλογές στους forward, ποιες θα ξεχώριζες, και καλές επιλογές για τη δεύτερη μέρα πέρα από τον Σεγγέλια. Στους forward ο Σεγγέλια, γιατί παίζει και δεύτερη μέρα, είναι μια πολύ καλή επιλογή. Ο Hayes Davis είναι τρομερά ανεβασμένος, μου αρέσει πολύ. Ο Γκεντράιτης επίσης μου αρέσει.
Ο Σεντεκέρσκης έχει ζώρικο πρόγραμμα, αλλά έρχεται από καλά παιχνίδια. Ο Κόλσον παίζει δεύτερη μέρα. Θα μπορούσε ενδεχομένως και αυτός να δώσει λύση όπως και ο Πίτερς, αλλά και αυτόν τα παιχνίδια είναι λίγο περίεργα. Και μετά σε πιο οικονομικούς, ο Γκριγκόνης. Και εμείς για τον Παναθηναϊκό και ο Μίτογλου, κάπου εκεί. Νομίζω τώρα, αν έχω ξεχάσει κάποιον, έχει γίνει εκτενής αναφορά στη λίστα scouting, θα έχει καλυφθεί η ερώτηση από τα προηγούμενα. Επόμενες ερωτήσεις από τον Τζον Παπ. Εμπιστευόμαστε Λεσόρ, Γκραντ για τα δύο εντός του Παναθηναϊκού. Κρατάω Νέιπιερ, Τζέιμς, τα γκάρτ και αν όχι, ποιον προτείνεις. Χέις, Ντέιβις και Σεγγέλια είναι καλές επιλογές ή να βγάλει τον Σεγγέλια. Ξαναλέω, αν η Virtus έπαιζε πρώτη μέρα, τότε θα το έλεγα πολύ πιο εύκολα το ναι. Να πάμε σε ένα σχήμα χωρίς το Σεγγέλια, με τα κεφάλαια να κατανέμονται στους guard και στους center ενδεχομένως. Αλλά έτσι όπως είναι τώρα η αγωνιστική, χρειαζόμαστε μια κάλυψη τη δεύτερη μέρα και ο Σεγγέλια μας έχει πάει πάρα πολύ καλά φέτος στη σεζόν για να χάσουμε την εμπιστοσύνη μας προς το πρόσωπό του. Ο Χες Ντέβις σίγουρα, πολύ καλή επιλογή. Λεσόρ όχι, δεν θα τον κρατούσα στην ομάδα μου σε αυτό το κόστος και με αμφιβολία για την ετοιμότητά του σε καμία περίπτωση. Τον Γκραντ τον έβαζα πολύ πιο εύκολα. Και δίπλα σε Νίπερ και Τζέιμς νομίζω θα μου άρεσε πάρα πολύ μια τέτοια τριάδα αν βγαίνουν τα κεφάλαια. Επόμενος από τον Βερίκιο, τελικά αξίζει ο Ναν. Κάθε αγωνιστική θα τον διώξει και εν τέλει τον κρατάει. Ο Ναν τώρα είναι το εξής περίεργο. Τον έχεις, μπορεί να πάει πάρα πολύ καλά απέναντι στον οποιονδήποτε αντίπαλο. Μπορείς να τον έχεις, να τον κρατήσεις, να του δώσεις μια αγωνιστική να πατώσει, να τον διώξεις και να βγάλει το πολύ μεγάλο σκορ τότε. Ουσιαστικά ο Ναν, από ό,τι έχω παρατηρήσει, τα βγάζει ένα λάξ τα μεγάλα σκορ. Ένα ψηλό, ένα χαμηλό, ένα ψηλό, ένα χαμηλό. Η λογική λέει ότι τώρα θα έρθει το ψηλό. Τι να σου πω τώρα, ειλικρινά δεν ξέρω. Νομίζω τον έδιωχνα όμως. Θέλω να έχω το κεφάλι μου ήσυχο, να μην τζογάρω πάρα πολύ. Επόμενος από τον Παναγιώτη. Πώς ακούς τον Κεντράιτης του Ερυθρού Αστέρα σαν επιλογή? Πάρα πολύ καλή επιλογή για αυτή την αγωνιστική και με ένα πλάνο για ενδεχόμενη απομάκρυνση την αμέσως επόμενη. Ωραίο ποντάρισμα για μια αγωνιστική και πάλι. Επόμενη ερώτηση από το Βιθέαν. Η ύπουλη κατάσταση του center πλέον με ποια σειρά θα κατέτασε στους Φαλ, Νίμπο, Τίεμα, Νοτούρου για 20η και 21η αγωνιστική? Γνώμη για Πλάις σαν differential. Και μια γενική ερώτηση. Έχει τρελό κόμπλεξ απέναντι στον Ετόρε Μεσίνα και την Αρμάνι ολόκληρη, γιατί τον έχουν κάψει πάρα πολλές φορές φέτος. Δεν είσαι ο μόνος, θέλω να φανταστώ. Θέλει να τους αποφύγει γιατί είναι πολύ ασταθής. Ωστόσο, έχει πολύ ελκυστικό μάτς με την Άλμπα Βερολίνου. Τώρα με τον προπονητή, τι να σου πω. Νομίζω ο Μεσίνα θα του έδινα το μάτς με την Άλμπα, μιας και αυτή η αγωνιστική στα χαρτιά φαίνεται κάπως περίεργη. Στους center σίγουρα είναι περίεργη η κατάσταση. Νομίζω θα έβαζα πρώτο τον Μουστάφα Φαλ. Μιλάνε οι αριθμοί ξεκάθαρα. Ακόμα και με το δύσκολο παιχνίδι στην Μπαρτσελώνα, με ορίζοντα 2 αγωνιστικών, ο Φαλ μου αρέσει πολύ. Δεύτερο, θα έβαζα νομίζω τον Νοτούρου μαζί με τον Τίεμαν. Δεν μπορώ πάρα πολύ να τους διαχωρίσω, γιατί ο Τούρου θεωρητικά παίζει σε καλύτερη ομάδα συγκριτικά με τον Τίεμαν, ωστόσο φαίνεται ότι τα πολλά λεπτά τα παίρνει ο Πλάις. Οπότε δεν ξέρω εδώ πώς θα κάτσει. Είναι λίγο τζόγος ποιος center της ΕΦΕΣ θα γράψει καλά απέναντι στον Παναθηναϊκό. Ο Ταϊρίκ Τζόνς είχε πάει πάντως εξαιρετικά στο παιχνίδι του πρώτου γύρου και είναι πολύ λογικό να δημιουργούνται σκέψεις για την αγωνιστική αυτή, για ένα ποντάρισμα σε ψηλό της ΕΦΕΣ. Ο Τίεμαν από την άλλη, συνεχόμενα διψήφια σκορ, αλλά όχι κάτι το τρομερό. Και κάπως έτσι νομίζω ότι ναι, ο Τούρου θα τον μπει λίγο παραπάνω από τον Τίεμαν. Και θα άφηνα τελευταίο τον Νίμπο, γιατί τελευταία λίγο η Virtus τα πηγαίνει καλύτερα με τους αντίπαλους ψηλούς. Και ο Νίμπο έκανε λίγο νερά την προηγούμενη διαβολοβδομάδα. Και συνεπώς δεν ξέρω πόσο εύκολα θα τον εμπιστευόμουν. Ο Πλάις από την άλλη για differential μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά θέλει προσοχή ποιον θα βάλουμε δίπλα του. Επόμενη ερώτηση από τον Βάγκο. Παίρνουμε Πάρις Λί τώρα λόγω προγράμματος Βιλερμπάν και μια γνώμη για Βέσελη και English. Ο Λί, όπως είπα και σε scouting, πολύ ωραία επιλογή για differential. Σίγουρα παίζει πολύ δυνατά, θα μου άρεσε σε μια δομή ομάδας. Γνώμη για Βέσελη και English, νομίζω είπα στη λίστα scouting νωρίτερα. Μου αρέσει ειδικά ο Βέσελη πάρα πολύ, απλά με προβληματίζει κάπως λίγο το ματσάρισμα με τον Ολυμπιακό. Επόμενη ερώτηση από τον Γιώργο. Αξίζει ο Μακιντάιρ ή μπορούμε να βρούμε το σκορ του από πιο χαμηλές επιλογές όπως ο Χάκετ, όπου αργεί αξίζει σε μια διαβολοβδομάδα που βρίσκει τον Ταβάρες κουρασμένο? Μακιντάιρ νομίζω όχι. Μετά τα σκαμπανεβάσματα αυτά τον αφήνω λίγο εκτός κάδρου. Τον παρακολουθώ, αλλά όχι να τον βάλω και στην
ομάδα μου προσωπικά. Ο Hackett, ναι, αξίσαν επιλογή, αλλά παίζει δεύτερη μέρα. Δεν ξέρω πόσο εύκολα θα τον περνούσα τη δεύτερη μέρα αν δεν είχαν πάει καλά τα πράγματα την πρώτη. Δηλαδή, αν είχα ένα σκορ παίκτη στο 12-13, δεν ξέρω πόσο εύκολα θα περνούσα τον Hackett στη θέση τέτοιου παίκτη τη δεύτερη ημέρα. Ο Πουαριέ τώρα, σίγουρα η κούραση του Ταβάρες παίζει ρόλο. Πάντα είναι λίγο τζόγος το τι γίνεται με τους ψηλούς της Real. Ο Ταβάρες έπαιξε 50 λεπτά απέναντι στην Έφες, πάρα πολύ για ένα τόσο βαρύ κορμί. Βέβαια αυτό το 50 λεπτό μεταφράστηκε σε 20 πόντους και 12 rebound και 38,5 στο EuroLeague Fantasy. Και ο Ταβάρες βλέπω ότι στα τελευταία παιχνίδια από τη 13η αγωνιστική και μετά έχει ένα καλό μάτς, ένα κακό μάτς, ένα καλό μάτς, ένα μέτριο μάτς. Δεν έχει κάνει ποτέ δηλαδή 2 συνεχόμενα. Και αυτό γιατί βλέπω ότι και η χρόνη του δεν είναι απόλυτα σταθερή. Δηλαδή τη μια θα παίξει 29, την άλλη 25, τώρα έσκασε και το 50, έχει παίξει και 19 λεπτά στο παιχνίδι με την Παρτίζαν. Σίγουρα ο Πουαριέ θα μπορούσε να μπει στην συζήτηση σαν ένας πιο οικονομικός center που έχει τα πλεονεκτήματα του Ταβάρες, ότι έχει έναν πιο ευνοϊκό αντίπαλο δηλαδή. Δεν ξέρω τώρα ο Τζους Ματέο τι θα έχει ακριβώς στο μυαλό του για το παιχνίδι με την Bayern, αν θα έχει σκοπό να χρησιμοποιήσει πιο πολύ τον Πουαριέ από τον Ταβάρες. Σίγουρα όμως ο Πουαριέ ενέχει αυτό το ρίσκο, ότι υπάρχει πιθανότητα να δούμε τον Ταβάρες να παίζει πολύ και τα λεπτά συμμετοχής του Πουαριέ να μην είναι και τα πλέον υψηλά. Αν μου έλεγε κάποιος από πριν ότι ο Πουαριέ θα παίξει πολύ, τότε θα τον συζητήσω πολύ πιο έντονα. Δηλαδή η μόνη μου επιφύλαξη είναι ξεκάθαρα τα λεπτά και τίποτα άλλο. Επόμενη ερώτηση, πάλι από άλλο Γιώργο. Συγκεκριμένος Γιώργος από τους καλύτερους μάνατζερ φέτος στο EuroLeague Fantasy. Είδα στο Twitter ότι κέρδισε και μια φανέλα. Συγχαρητήρια να το πούμε. Αξίζει να κρατήσουμε Σεγγέλια, αν όχι ποιες οι καλύτερες εναλλακτικές, Napier ή Grant και προτάσεις για ψηλούς. Σεγγέλια, αναφέρθηκα νωρίτερα νομίζω. Αν δεν ήταν δεύτερη μέρα το παιχνίδι, θα το έλεγα πολύ πιο εύκολα το να τον διώξουμε. Τώρα που είναι δεύτερη μέρα έχω προβληματισμό, γιατί δεν έχουμε και πολλές άλλες επιλογές. Τότε κρατάμε, αλλά έχει σίγουρα αστερίσκο η περίπτωσή του. Δηλαδή ίσως θα ήταν πιο συνετό να πάμε σε ένα σχήμα, ξέρω εγώ, με 2 forward, έναν Hayes Davis, ένα Moussa και έναν μετά λίγο εκεί στα 10-11 credits, Mitoglu, Γεντράιτης και έναν μετά πιο οικονομικό Γκριγκόνης ή ελότελα ένα 4 για εξοικονόμηση, και να πάει ένα σχήμα κάπως έτσι. Στα μάτια μου θα ήταν καλύτερο, με το σκεπτικό να μπορούμε να χωρέσουμε σίγουρα Larkin James και σίγουρα κάτι πολύ δυνατό σε center. Napier Grant, βάσει σταθερότητας λέω Grant. Ωστόσο μου αρέσει και ο Napier πάρα πολύ σαν επιλογή, γιατί μου αρέσει βασικά περισσότερο ο αντίπαλος που θα βρει απέναντί του συγκριτικά με τον Grant. Δηλαδή θεωρώ την Alba πιο ευνοϊκή από την Έφες. Σίγουρα νομίζω ότι η εμφάνιση του Grant με το Περιστέρι και ίσως για τον Grant να θα παίξει, πιστεύω, ρόλο το τι θα γίνει με τον Σλούκα. Αν ο Σλούκας δεν παίξει, τότε νομίζω ότι ο Grant θα ανέβει πολύ στις μετοχές του. Προτάσεις για ψηλούς νομίζω έχουμε κάνει και το θέμα έχει εξαντληθεί. Επόμενες ερωτήσεις από τον Άκη. Τι προτείνεις όχι μόνο για την 20η, για την 21η αγωνιστική μεταξύ Λάρκιν και ενός εκ των Φλακαντόρι, Ρόμπερσον, Λεκάβιτσιους ή Γκραντ και ενός εκ των Νέιπιερ, Νέντοβιτς? Αξίζει θυσία να χάσει Άκη για να ισομοιράσει τα credits. Ένα center για να μην ασχοληθεί και χαραβείς ανταλλαγή και για τις 2 αγωνιστικές που να σου δώσει εγγυημένα ένα 16-17. Ο Άκης είναι μεταξύ Λοβέρνο, Τούρου, Πουαριέ, Μπολομπόη. Σε αυτό το εύρος τιμών θέλει να κινηθεί. Προς Λομβέρν του βγαίνουν όλα τέλεια χωρίς θυσία. Από το τέλος θα ξεκινήσω. Νομίζω θα πήγαινα στον Μπολομπόη. Δεν ξέρω. Η Βιλερμπάν δεν μου κολλάει εμένα καλά στο μυαλό. Μπορεί να δούμε τον Γιουσουφ να γράφει ένα μεγάλο σκορ και να χτυπάμε τα κεφάλια μας στον τοίχο. Οπότε δεν παίρνουμε κανέναν από αυτούς και τελειώνει η ιστορία. Στους γκάρ τώρα στο δίλημμα εξαρτάται. Αν θέλουμε να βάλουμε αρχηγό τον Λάρκιν, αξίζει το πρώτο νομίζω, γιατί ουσιαστικά οι πόντοι θα έρθουν διπλοί. Μπορεί σαν άθροισμα το Grant και κάποιος από Napier ή Νέντοβιτς να βγάλει παραπάνω, αλλά αν το σκορ του Λάρκιν είναι πάρα πολύ ψηλό και έρθει με περιβραχιόνιο αρχηγού, τότε ουσιαστικά θα το πιάσουμε αυτό το σκορ και δεν θα υπάρχει δίλημμα από εκεί και πέρα. Αν πάντως διάλεγα έναν από Napier ή Νέντοβιτς,
Νομίζω θα βάζα τον Napier. Δεν ξέρω, δεν έχω κοιτάξει για τον Teodosic πόσο πιθανό ή απίθανο είναι να αγωνιστεί. Σίγουρα είναι σκέψη να θυσιαστεί ο Larkin για να κατανεμηθούν τα credits αλλού, αλλά μιλάμε για ένα παίκτη με πολύ μεγάλο χρόνο συμμετοχής. Δεν είναι και τραγικό το παιχνίδι απέναντι στον Παναθηναϊκό, που θα είναι χωρίς τον Βιλντόσα στην περιφέρεια, μπορεί και χωρίς τον Σλούκα. Βέβαια και αυτό ίσως τώρα να παίξει ένα ρόλο για τον Grant, τώρα που το ξανασκέφτομαι. Μην πως ο Grant κουραστεί να κυνηγάει το Larkin γύρω-γύρω στην άμυνα και δεν μπορέσει να αποδώσει πάρα πολύ μπροστά. Επόμενη ερώτηση από τον Διονύση. Πώς βλέπεις Devon Hall και English που δείχνουν ανεβασμένοι? Για τον English, για το πρώτο σκέλος διαβολοβδομάδας ναι, ο Hall όχι. Έβγαλε ένα πολύ μεγάλο σκορ την προηγούμενη αγωνιστική, αλλά τα προηγούμενά του δεν ήταν πάρα πολύ ψηλά, οπότε δεν νομίζω ότι αξίζει να ασχοληθούμε παραπάνω. Τελευταία ερώτηση από τον Heisenberg. Γνώμη για το τι κάνουμε παίκτες non-Napier που είναι κομβικοί στις ομάδες τους, δίνουν στο ένα μάτσι 20+ και στο επόμενο μείον. Είναι τώρα μια συνθήκη στον Παναθηναϊκό λίγο περίεργη. Αν δεν ήταν οι απεριόριστες ανταλλαγές θα έλεγα κρατάμε, αλλά με τις απεριόριστες ανταλλαγές μπορούμε να κάνουμε πράγματα και να τους απομακρύνουμε. Προσωπικά βάζω λίγο παραπάνω τον Napier από τον Nan, και ας είναι αυτό το 0,3 παραπάνω στον παίκτη της Armani Μιλάνο. Επιλογές αρχηγών και προπονητών τώρα. Ξεκινάμε από τους αρχηγούς. 20η αγωνιστική, πρώτη ημέρα. Επιλογές όσες θέλουμε. Larkin ή James πιστεύω. Όποιον από τους δύο έχουμε, αυτόν θα βάλουμε αρχηγό την πρώτη μέρα. Αν θέλει τώρα κάποιος να διαφοροποιηθεί, Campazzo ενδεχομένως στο παιχνίδι της Real με την Bayern. Ο Hayes Davis παίρνει πολύ ψηλούς χρόνους, γιατί να τον βάλουμε στο παιχνίδι της Fener με την Partizan. Και κάπου εκεί νομίζω σταματάω για την πρώτη μέρα, αλλά ναι, νομίζω τον James, Larkin, όποιος από τους δύο, μια και καλή. Τελειώνουμε πολύ καλές πιθανότητες να μην ξανασχοληθούμε για όλη την αγωνιστική και μακάρι να μην γίνει αυτό, γιατί τη δεύτερη μέρα δεν υπάρχει κάτι το τρομερό. Υπάρχουν premium παίκτες φορμαρισμένοι όπως ο Φάλι, ο Βέσελη, αλλά είναι στο μεταξύ τους και είναι περίεργη κατάσταση. Είναι μετά ο Σεγγέλια την δεύτερη μέρα στο Maccabi Virtus Bologna. Την 21η αγωνιστική τώρα, η κατανομή στις 2 μέρες είναι σαφώς καλύτερη. Πρώτη μέρα, James απέναντι στον Παναθηναϊκό. Είναι και αυτή η ιστορία με τον Οκόμπο που έχει προκύψει, που σίγουρα παίζει ρόλο. Campazzo πάλι απέναντι στη Βαλένθια, καμία πρωτοτυπία, ή και μετά και ο Hayes Davis στο παιχνίδι της Fener με την Bayern Μονάχου. Τη δεύτερη μέρα τώρα, εδώ είναι μια ωραία διαφοροποίηση. Ο James και ο Larkin δεν παίζουν την ίδια μέρα, την 21η αγωνιστική, οπότε εδώ θα υπάρξει διαφορά. Ποιος θα βγάλει το μεγαλύτερο σκορ από τους δύο, και με δεδομένο ότι πολύ δύσκολο θα είναι να μπουν και οι δυο σε οποιαδήποτε ομάδα. Ο Larkin σίγουρα υποψήφιος αρχηγός στο παιχνίδι της Έφες με την Virtus Bologna. Φάλ και Βέσελη που μου αρέσουν πάρα πολύ στα παιχνίδια του Ολυμπιακού και της Μπαρτσελώνα με Μπασκόνια και Ζάλγκιρις αντίστοιχα. Ο Πάντερ ενδεχομένως θα μπορούσε να πει κάποιος στο παιχνίδι της Παρτίζαν με τη Μακάμπι, αλλά νομίζω δεν αξίζει να πρωτοτυπήσουμε και πάρα πολύ στους αρχηγούς. Δηλαδή, αν έχουμε James, τον βάζουμε την πρώτη μέρα και τελειώνουμε. Αν δεν πάνε καλά τα πράγματα, δεν έχουμε διαλέξει τον James και έχουμε τον Larkin στην ομάδα μας, βάζουμε κάποιον άλλο και δίνουμε περιβραχιόνα στο Larkin, γιατί πιστεύω ότι όλοι μας θα έχουμε τουλάχιστον έναν από τους δύο. Στους προπονητές τώρα, και εδώ μετρημένα νομίζω τα κουκιά για την 20η αγωνιστική. Αρκετά αμφίροπα παιχνίδια και πάντα σε τέτοιες περιπτώσεις η γνώμη μου είναι πάμε σε πιο οικονομικούς προπονητές, ώστε ακόμα και αν έρθει καμιά στραβή να έχουμε κεφάλαια για να τη ρεφάρουμε από παίκτη. Σε αυτή την αγωνιστική στα χαρτιά και στα μάτια μου τουλάχιστον, ο προπονητής με το ευκολότερο παιχνίδι είναι ο Μεσίνα. Στα 7,6 credits θα παίξει η Armani Μιλάνο εντός έδρας με την Άλμπα Βερολίνου. Μετά θα έβαζα το Βαλένθια Ζάλγκιρις. Πάλι θα τείνω να ευνοήσω την έδρα, το Μουμπρού στα 6,1. Και αυτός θα μπορούσε να δώσει μια επιλογή. Ακόμα και ο Σφερόπουλος εκτός έδρας με τον Ερυθρό Αστέρα στο παιχνίδι με τη Βιλερμπάν θα μπορούσε και αυτός να κάνει κάτι. Ο Ερυθρός Αστέρας πήρε εκτός έδρας νίκη με τη Φενέρμπαχτσε, οπότε έσπασε και κάπως την κατάρα. Βέβαια, η Βιλερμπάν θα είναι μετά από αλλαγή προπονητή, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται για την αλλαγή στην ψυχολογία της ομάδας. Τώρα, την 21η αγωνιστική, πάλι περίεργα τα παιχνίδια. Αυτή τη φορά ο Μεσίνα παίζει με τον Ερυθρό Αστέρα, οπότε όσοι τον βάλουν στις ομάδες τους, πιθανότατα θα χρειαστεί να τον διώξουν αμέσως μετά.
Υπάρχει το Βιλερμπάν Άλμπα, αν κάποιος θέλει να τζογάρει εκεί πέρα, γιατί για τζόγο πρόκειται, ξεκάθαρα, με την κατάσταση στην οποία βρίσκονται και οι δύο αυτές ομάδες. Θεωρώ αρκετά πιθανό η Μπαρτσελόνα να κερδίσει τη Ζάλγκιρις Κάουνας. Δεν ξέρω όμως πώς θα πάει η διαφορά. Ο Γκριμάου είναι στα 7,7, είναι πολύ κοντά με το Μεσίνα, μπορεί να γίνει εύκολα θεωρητικά μια τέτοια ανταλλαγή. Θεωρώ επίσης αρκετά πιθανό η Παρτίζαν να κερδίσει τη Μακάμπι Τελαβίβ στο μεταξύ τους παιχνίδι, όπως θεωρώ και αρκετά πιθανό η Φενέρμπαχτσε να κερδίσει την Μπάγερ Μονάχου. Σε κάθε περίπτωση πάντως, αν προτιμήσει κανείς, νομίζω το Μεσίνα είναι στα 7,6 και ο Γιασκεβίτσιους και ο Γκριμάου και ο Ζέλικο Μπράντοβιτς είναι περίπου στο ίδιο κόστος και θα είναι αρκετά εύκολη μια οριζόντια αντικατάσταση χωρίς να χρειαστεί, νομίζω, να θυσιαστούν και credits από αλλού. Ποιο είναι τώρα το πλάνο της ομάδας μου για την 20η αγωνιστική του EuroLeague Fantasy? Η αλήθεια είναι ότι η ομάδα μου θέλει γενικό ξεκαθάρισμα, δεν πήγαν καθόλου καλά οι γιορτές και αυτό γιατί και εγώ δεν ασχολήθηκα πάρα πολύ, υπήρξε κατρακύλα, δηλαδή αναπολώ με πολύ μεγάλη νοσταλγία τις εποχές που η ομάδα μου ήταν στο νούμερο 19 και τώρα έχει κατρακυλήσει στο 2,96. Στα 123,5 είναι το budget, δεν το θεωρώ και πάρα πολύ ψηλό, βλέποντας τι κυκλοφορεί στο Twitter που κάποιοι έχουν πιάσει τα 125 και τα 126. Η σκέψη μου για αυτή την αγωνιστική είναι να βάλω τον James στην ομάδα και όχι τον Larkin, γιατί θεωρώ κάπως πιο ευνοϊκό το Μονακό Μπασκόνια από το Παναθηναϊκό Σέφες, πρώτον, και δεύτερον γιατί ο James παίζει πρώτη μέρα και την 21η αγωνιστική, οπότε θα το θέλω κάπως έτσι να το κάνω. Δίπλα στον James τώρα θα βάλω έναν καλό σίγουρα guard. Ο Napier αυτή τη στιγμή είναι ο επικρατέστερος, δεν έχω απορρίψει το ενδεχόμενο στη θέση του Napier να έρθει ο Grant, αν και με προβληματίζει πάλι το ενδεχόμενο να κυνηγάει ο Grant τον Larkin στο μεταξύ τους και να κουραστεί πάρα πολύ στην άμυνα. Από εκεί και μετά οι άλλοι δύο guard θα είναι οικονομικοί και ο ένας θα είναι ο Λεκάβιτσιους και ο άλλος ενδεχομένως θα είναι ένας στα 4 credit όπως ο Λάζιτς, για παράδειγμα, και αυτό γιατί στου center δεν θα επενδύσει τόσα πολλά κεφάλαια όσο στο παρελθόν, αλλά ο Σεγγέλια νομίζω θα χρειαστεί να μείνει για να έχω μια επιλογή τη δεύτερη ημέρα. Αν δεν ήταν, ξαναλέω, πολύ πιθανό θα τον έδιωχνα. Ο Hayes Davis τον είχα φέρει στην ομάδα μου από πιο πριν, θα τον κρατήσω γιατί έχει καλούς χρόνους συμμετοχής και μου αρέσει το παιχνίδι της Φενέρ με την Παρτίζαν. Σκέφτομαι πάρα πολύ σοβαρά τον Ρόκας Γκεντράιτης για ποντάρισμα μιας αγωνιστικής για το παιχνίδι του Ερυθρού Αστέρα εκτός έδρας με την Βιλερμπάν, και θέση τέταρτου forward θα πάρει ο Μάριος Γκριγκόνης κατά πάσα πιθανότητα στα 8,9 ο Λιθουανός, καθώς θεωρώ ότι μπορεί να ευνοηθεί από τη συνθήκη που έχει προκύψει στον Παναθηναϊκό. Βέβαια η θέση του Γκριγκόνης δεν είναι και η πλέον ασφαλής, και αυτό γιατί δεν ξέρω τι θα κάνω καθόλου στους center, δεν έχω καταλήξει ακόμα 100%. Αυτό που θα ήθελα και η πρώτη μου σκέψη είναι να βάλω έναν εκ των Φάλι Βέσελη και όποιον από τους δύο δεν βάλω να τον φέρω την αμέσως επόμενη αγωνιστική για να πάω με αυτό το δίδυμο την 21η, το οποίο μπορώ να πω ότι μου αρέσει αρκετά. Με βάση το πώς λίγο έχουν πάει τα πράγματα, νομίζω θα πάω με τον Φαλ και όχι με τον Βέσελη, και αυτό γιατί είναι πιο οικονομικός αυτή τη στιγμή και θα με βοηθήσει λίγο να στελεχώσω το υπόλοιπο ρόστερ. Θα δώσει σίγουρα και μια επιλογή από την δεύτερη ημέρα. Και τώρα για τη θέση του άλλου center, η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω, μου χτυπάει πολύ στο μάτι ο Ταβάρες στα 16,1, αλλά είναι πολύ ακριβώς, και για να χωρέσει και ο James στην ομάδα μαζί με τον Φαλ θα χρειαστεί για παράδειγμα ο Γκριγκόνης να κατέβει σε κάτι αρκετά πιο οικονομικό. Μένουν 7 credits στην άκρη σε περίπτωση που γίνει μια τέτοια κίνηση, και αυτός νομίζω είναι ο λόγος που έβαλα και το Μακίσικ νομίζω στη λίστα scouting. Μήπως γίνει κάτι τέτοιο για παράδειγμα, δεν ξέρω ακόμα 100%, γιατί δεν έχω απορρίψει και το ενδεχόμενο να κάνω το τζογάρισμα με τον Πλάις. Ο Πλάις όμως παίζει την πρώτη ημέρα και ιδανικά θα τον ήθελα δίπλα σε ένα center που να παίζει επίσης την πρώτη μέρα, δίπλα στον Ταβάρες. Εκεί μετά δημιουργούνται άλλα θέματα.
όπως η κατανομή των παιχτών στις 2 μέρες, και συν ότι θα μου αλλάξει και λίγο το πλάνο για την αμέσως επόμενη αγωνιστική που είναι η 21η, όπου το πλάνο θα ήταν για παράδειγμα να φύγει ο Χιταβάρες για να έρθει όποιος εκ των Βέσελη Φαλ δεν έρθει από την 20η αγωνιστική στην ομάδα μου, να φύγει και ο Γκεντράιτης, και με την τρίτη ανταλλαγή ενδεχομένως να διώξω τον Napier ή τον όποιο Grant αν τα πράγματα δεν με ικανοποιήσουν στο 100%. Κάπως έτσι λοιπόν είναι το σκεπτικό μου για το παράθυρο των απεριόριστων ανταλλαγών. Δεν έχω καταλήξει 100% και τυχόν αγωνιστικά νέα πιστεύω μπορεί να βοηθήσουν σημαντικά. Σε κάθε περίπτωση η τελική δομή της ομάδας και η τελική σύνθεση θα αναπτυχθεί σε social media περίπου 30 με 45 λεπτά πριν από το deadline. Αυτό ήταν λοιπόν το επεισόδιο. Ευχαριστώ πολύ που αφήσατε χρόνο για να το ακούσετε. Ελπίζω σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να αφήσετε μια θετική κριτική σε οποιαδήποτε πλατφόρμα χρησιμοποιήσατε για να το ακούσετε, αλλά και να κάνετε subscribe ώστε να μην χάσετε ούτε ένα από τα επόμενα επεισόδια. Επίσης, μπορείτε να μου κάνετε και ένα follow στο Fantasy Sports Greek σε Facebook, Twitter και Instagram για να βλέπετε ακόμα περισσότερο περιεχόμενο σχετικά με το EuroLeague Fantasy, όπως για παράδειγμα η τελική μου ομάδα. Καλή επιτυχία σε όλες και όλους τη διαβολοβδομάδα που μας έρχεται. Μακάρι να δούμε ψηλά σκορ παντού. Εγώ θα επιστρέψω με νέο επεισόδιο την επόμενη εβδομάδα εν ώψη της 22ης αγωνιστικής της EuroLeague και του EuroLeague Fantasy. Μέχρι τότε να είστε όλες και όλοι καλά. Τα λέμε!